Σταμάτα. Πριν κλείσει αυτό το βίντεο, άκουσε με μερικά δευτερόλεπτα. Παρέα εδώ με τη γάτα μου, θα σου πούμε τι σκέφτεσαι. Ξέρω τι σκέφτεσαι. Για να μάθεις το Cubase, χρειάζεσαι μαθήματα, χρειάζεσαι λεφτά, χρειάζεσαι κάποιον να σε μάθει, να σε διδάξει. Θα σε βάλω να σε διδάξει η μικρή μου γάτα παράλληλα. Ναι, όμως, άσε με να σου πω μια μικρή ιστοριούλα. Εγώ έμαθα το Cubase μόνος μου, σχεδόν δωρεάν, από το σπίτι μου. Και σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω πώς ακριβώς το έκανα. Οπότε, πάμε να σου πω 5 πραγματάκια που αν τα ξέρεις, δεν χρειάζεσαι σχεδόν τίποτα άλλο. Πάμε να τα δούμε. Πρώτο και καλύτερο. Το ίδιο το Cubase σε διδάσκει. Ξεκινάμε σχεδόν κάτι που κανείς δεν νομίζω να έχει ασχοληθεί. Παρέα εδώ με τη γάτα. Έλα εδώ. Έλα να σε δείξω. Έλα να σε δείξω. Θα τα πεις εσύ. Οπα. Χτυπάει μόνη της. Πάμε να σου πω λοιπόν κάτι το οποίο το Cubase, το ίδιο το πρόγραμμα, θα σε διδάξει από μόνο του. Θα μου πεις τώρα τι λέει αυτός. Μέχρι και η γάτα να ρωτιέται και τρίβεται στο μικρόφωνο κιόλας. Άνοιξε το Cubase, πήγαινε στο μενού Help, είναι πάνω στις γράμμες, στην γραμμή εργαλειών δεξιά και εκεί θα βρεις ένα built-in tutorials, δηλαδή από μόνοι τους έχουν βάλει οι τύποι διάφορα tutorials και manuals του προγράμματος. Εντάξει, βέβαια η γλώσσα είναι στα αγγλικά, αλλά είναι τόσο αναλυτικό που αν το ακολουθήσεις βήμα-βήμα, μαθαίνεις τα πάντα από το μηδέν. Παρέα με τη μικρούλα. Θα σταμάθει εδώ η κυρία. Κοιτάξτε παράλληλα με την κάμερα εδώ πέρα, εδώ πώς φαίνομαι. Λοιπόν, αλλά πρόσεξε τώρα να δεις ένα άλλο καλό που έχει κάνει το Cubase. Η εταιρεία Steinberg, δηλαδή αυτοί που έφτιαξαν το Cubase, η εταιρεία που έφτιαξε το Cubase, συμφωνείς. Δεν ξέρω αν με ακούγεται στο μικρόφωνο κιόλας, αλλά εγώ δεν πολύ ακούω από εδώ, αλλά ναι, εντάξει. Να συμφωνείς να πει και αυτό ένα τραγούδι. Λοιπόν, η Steinberg, η εταιρεία που έφτιαξε το Cubase δηλαδή, έχουν ένα επίσημο κανάλι στο YouTube που ανεβάζουν βίντεο συνεχώς. Και ακόμα και live κάνουν στο YouTube. Tutorials για κάθε σχολεία του YouTube, για κάθε κομμάτι του YouTube, για κάθε έκδοση, για κάθε επίπεδο χρήστη, από αρχάριο μέχρι και επαγγελματία. Και μάντεψε, είναι όλα δωρεάν. Δεν πληρώνεις ούτε ένα λεπτό. Οπότε, αυτό θα είναι το πρώτο σου βήμα για να ψάξεις, βασικά πριν ψάξεις το οτιδήποτε άλλο που υπάρχει. Και μια σκήπα YouTube, το δεύτερο πράγμα που πρέπει να ξέρεις και να ψάξεις είναι το YouTube. Είναι το νούμερο ένα σχολείο που υπάρχει στο ίντερνετ. Ναι, παιδιά. Εντάξει, όλοι το ξέρουμε αυτό. Δηλαδή, όλοι ξέρουμε να χρησιμοποιούμε το YouTube, έτσι. Θέλω να πιστεύω. Αλλά άρα γιατί το χρησιμοποιείς σωστά. Δηλαδή, θέλω να σου πω ότι ψάχνεις, ας πούμε, να πεις Cubase. Δηλαδή, δεν θα κάτσεις να γράψεις στο YouTube Cubase tutorials. Ωραία, και από πού θα ξεκινήσεις, ξέρεις? Όχι. Θεωρώ. Θέλω να πιστεύω. Μακάρι να ξέρεις. Λοιπόν, μικρούλα, τι θες? Πάντα την πιάνει όταν τραβάω βίντεο ή μιλάω με κάποιον, να το ξέρετε αυτό. Οπότε θα τη δείτε τακτικά στα βίντεο. Οπότε δηλαδή κάθεσαι και γράφεις ένα Cubase tutorial στην αναζήτηση. Θα σου βγάλει εκατοντάδες, μήπως χιλιάδες βίντεο. Έτσι. Το θέμα είναι να ψάξεις, να γράψεις, βασικά για να ψάξεις να βρεις σωστά, πρέπει να ψάξεις με συγκεκριμένες λέξεις, με συγκεκριμένα keywords. Ακριβώς, δηλαδή όπως θα έγραφες ένα φίλο σου για να του λύσεις ένα πρόβλημα. Σκέψου ότι, ας πούμε, παράδειγμα, πώς να απομακρύνεις τη γάτα σου όταν θέλει αγκαλιές και φιλιά ενώ κάνεις βίντεο. Ζωντανό παράδειγμα, έτσι. Λοιπόν, ένα άκουσα παράδειγμα, ας πούμε, για το Cubase.
Είναι Cubase Beginner's First Project. Ή Cubase How to Quantize Drums. Ή How to Make a Drum Beat. Ή How to Record. Γιατί άμα μου γράψει ένα Cubase tutorials, ωραία, εντάξει. Λοιπόν, δύο κανάλια που όντως θα πρότεινα να πάτε να ψάξετε. Είναι το Cubase, το επίσημο site της, το επίσημο κανάλι της, και έναν πολύ εξαίσιο επαγγελματία, ο οποίος εγώ από αυτόν έμαθα τα περισσότερα πράγματα. Είναι ο Ντόμ Σιγκαλάς. Σιγκαλάς, τέλος πάντων όπως λέγεται ο άνθρωπος. Που πραγματικά έχει απίστευτα βίντεο, απίστευτο flow και θα μάθετε αρκετά πράγματα από αυτόν. Λοιπόν, και στο μεταξύ, δώστε του και ένα καμπανάκι, βάλτε το κανάλι του, κάντε ένα subscribe τον άνθρωπο. Πραγματικά είναι απίστευτος. Δεν έχω επικοινωνήσει μαζί του, να είμαι ειλικρινής. Απλά επειδή τον παρακολουθώ και τον παρακολουθώ πάρα πολύ καιρό, το αξίζει. Το αξίζει. Λοιπόν, πάμε τώρα στο νούμερο 3. Ένα ακόμα πράγμα που πρέπει να ξέρεις. Λέγαμε για το YouTube να βλέπεις βιντεάκια στο YouTube. Ωραία. Εσύ το είδες καλά. Είδες τώρα και βλέπεις και εμένα. Το θέμα είναι το τι κάνεις. Ωραία. Δηλαδή αυτό το έκανε όντως και εγώ το έκανα τακτικά, ας πούμε. Βλέπα πολλά βίντεο. Ώρες. Ατελείωτες όμως, έτσι. Έκλεινε το υπολογιστή και αυτό ήταν. Και λέω, π.χ. έμαθα, λέω εγώ τώρα, πώς να κάνω quantize το drums με τα φωνητικά. Ή πώς να κάνω EQ, ή πώς να μιξάρω, ή πώς... τι άλλο να κάνω, export, ας πούμε. Ωραία, εντάξει, με το παρακολούθησα. Θεωρητικά το ήξερα. Εντάξει, okay. Στην πράξη όμως... Λοιπόν... τον απλά να βλέπεις και να μην πράττεις είναι ένας όρος που λέγεται passive learning και δεν δουλεύει. Δηλαδή, το βλέπεις. Να το πω πάρα πολύ απλά, έτσι. Ο εγκέφαλός σου, ωραία, εντάξει, αυτό βέβαια δεν ξέρω αν ισχύει για όλους τους τύπους ανθρώπων, αλλά σε ένα μεγαλύτερο ποσοστό το να δεις απλά κάτι και να μην κάνεις τίποτα είναι σαν να μην το έκανες ποτέ. Είναι σαν να μην το έπαθες ποτέ. Ωραία. Απλά μάθε τον εγκέφαλό σου να λειτουργεί πέρα από το να βλέπει και να κάνει. Πάρε ένα βίντεο από το Cubase, παράδειγμα, το κανάλι, και άνοιξε το Cubase δίπλα. Ή πάρε το κινητό σου. Ωραία. Άμα έχει λάπτοπ, ξέρω εγώ, ή άμα έχει μία οθόνη. Εντάξει, εγώ τυχαίνει να έχω 2 οθόνες. Οπότε θα είναι επιβολικό, ας πούμε. Πάρε το κινητό σου, πάρε ένα λάπτοπ. Δεν ξέρω πόσες συσκευές έχετε μέσα στο σπίτι. Και έχει π.χ. το κινητό μπροστά σου ή δίπλα σου και έχει το Cubase στο λάπτοπ, παράδειγμα. Έτσι. Και έχει ένα βίντεο και βλέπε π.χ. πώς να κάνω μίξη ή πώς να κάνω μίξη. Πάρουμε το παράδειγμα αυτό. Έχει το κινητό σου δίπλα και το Cubase. Βλέπεις, ας πούμε, σου λέει ότι για το EQ θα κάνεις 1, 2, 3, 4, 5 πραγματάκια. Ωραία. Ξεκινάς με το πρώτο. Λες, τι κάνει, ανεβάζει αυτό, κατεβάζει. Λέω τυχαία, δεν θέλω να εμβαθύνω σε πολλά πράγματα. Είναι για άλλο βίντεο αυτό. Λοιπόν, σου λέει να κάνεις ένα πράγμα. Μπαπ. Σου λέει, σταμάτα το βίντεο, όταν στο πει ολοκληρωμένα και το καταλάβεις. Σταμάτα το και πήγαινε στο Cubase. Ωραία, τι έκανε. Ανέβασε εκεί, κατέβασε εκεί. Τα drums θέλει. Κάντο. 1, 2, 3, 5, 10 φορές. Όσο χρειαστεί για να το μάθεις. Στο δεύτερο, στο τρίτο και πάει λέγοντας. Ωραία. Οπότε, κάθε φορά που θα βλέπεις ένα βίντεο, ένα tutorial, ένα οτιδήποτε, σταμάτα, πράξε και μετά ξαναέλα. Κάνε λάθη, δεν πειράζει. Απ' τα λάθη θα μάθεις. Καλό είναι και αυτό. Και μετά μαθαίνεις. Αυτό είναι εγγυημένο, το έχω κάνει και εγώ. Λοιπόν, νούμερο 4. Πάμε στο 4. Μιλάμε τώρα για κάτι το οποίο δεν το χάσει εκτίμηση καθόλου. Το άρχισα και το ξεκινάω τώρα τελευταία, η αλήθεια είναι, τους τελευταίους 2 μήνες. Παιδιά, υπάρχουν κοινότητες, υπάρχουν forums. Δηλαδή πέρα από το YouTube υπάρχει
και ομάδες, υπάρχουν κοινότητες, υπάρχουν τα forums. Δηλαδή, αν μπείτε ας πούμε, στο Facebook ή άμα μπείτε στο Reddit παράδειγμα, έτσι, τυχαία λέω τώρα, θα βρείτε forums, θα βρείτε διάφορα άρθρα, διάφορα οτιδήποτε ας πούμε σημεία. Το Reddit δεν το χρησιμοποιήσω ακόμα, κακώς βέβαια, αλλά στο Facebook ας πούμε όντως με είχε βοηθήσει αρκετά. Ήμουνα σε κάποιες ομάδες στο Facebook, εν τελικά τέλος. Ήμουνα, το τονίζω το ήμουνα, δεν θέλω να συνεχίσω να πω το γιατί δεν είμαι ακόμα, αλλά αυτό, τέλος πάντων, το οποίο παιδιά έλεγες ας πούμε, είσαι σε μια ομάδα στο Facebook για home studio, είτε για το Cubase, είτε για το Ableton, είτε για το οτιδήποτε. Ωραία. Μπαίνεις εκεί και λες για το Cubase. Βρε παιδιά, ξέρω εγώ, τώρα τελευταία μου κολλάει το Cubase. Ή για παράδειγμα δεν συνδέεται κάρτα ήχου μου με το Cubase. Ή δεν συμβαδίζει ας πούμε, δεν μου βγαίνει το kick drum ξέρω εγώ. Το οτιδήποτε. Έχεις μια απόρρεια. Ωραία. Μπες σε αυτή την ομάδα, μπες σε αυτό το forum, μπες σε οπουδήποτε και γράψτε ποιο είναι το πρόβλημά σου. Όμορφα, ωραία, επεξηγηματικά όσο μπορείς και θα σου πούνε μετά από κάτω, στα σχόλια είτε δεν ξέρω στο Reddit, ας πούμε, πώς λειτουργεί ακόμα. Κακώς, βέβαια, δεν το έχω χρησιμοποιήσει, αλλά ναι. Θέλω να σου πω ότι πες ότι το γράφει στο Facebook, θα σου πούνε από κάτω, ξέρεις τι, για το kick drum, ας πούμε, θέλει να χαμηλώσεις στο EQ εκεί, να βάλεις reverb αλλού. Κάτι, ας πούμε, θα σου δώσουν μια απάντηση. Και θα κάνεις, ας πούμε, μια πολύ ωραία συζήτηση. Έναν ωραίο διάλογο. Απλά το βασικό κόλπο, το βασικό τρίκ σε αυτά είναι να μην τρέπεσαι. Δεν υπάρχει κάτι ηλίθιο. Ειλικρινά, παιδιά, δεν υπάρχει κάτι ηλίθιο. Η ερώτηση είναι ερώτηση και οι ομάδες, αφήστε τους τοξικούς και τους... ναι, αφήστε τα άτομα που όντως μπήκαν για τρόλ και δώστε έμφαση σε αυτούς που όντως ενδιαφέρονται να σας βοηθήσουν. Δηλαδή, όλοι ξεκινάμε από το μηδέν, οπότε δεν υπάρχει κάποιος τέλειος. Πραγματικά μην νομίζετε ότι υπάρχει ηλίθια ερώτηση. Ποτέ δεν είναι κάτι ηλίθιο. Εκεί που οι επαγγελματίες ή πιο εξελιγμένοι, ας πούμε, που έχουν ασχοληθεί με το Cubase, εκεί που είστε ήταν αυτοί. Και εκεί που είναι αυτοί τώρα θα είστε και εσείς κάποια στιγμή. Οπότε, όταν έρθει ο επόμενος, εσείς που είστε τώρα νέοι, και σας ρωτήσει πώς πατάω, μια απλή ερώτηση. Μπορεί να ακουστεί χαζή μεν, αλλά είναι κάτι το οποίο ο άλλος δεν ξέρει ακόμα. Είναι πώς πατάω record. Χαζή ερώτηση μπορεί να ακουστεί, αλλά σκεφτείτε ότι και εσείς ήσασταν σε αυτή τη θέση ή και είστε ακόμα, ας πούμε. Οπότε μην τρέπεστε, ρωτήστε κι ας είναι κάτι χαζό. Λοιπόν, και πέμπτο και κάτι τελευταίο, το οποίο θέλω να δώσετε έμφαση σε αυτό, είναι πώς να οργανώσετε το χρόνο σας για εξάσκηση. Ωραία. Πραγματικά εδώ δεν διαπραγματεύομαι, δεν κάνω. Θεωρώ πως είναι ένα από τα πολύ βασικά πράγματα για να μάθεις. Έτσι. Μπορεί να βρεις, ας πούμε, τα καλύτερα tutorials. Ωραία, πες ότι βρίσκεις και έναν τύπο, το οποίο, άντε πες, πληρώνεις ακόμα. Ωραία. Αν και δεν είναι αυτό το topic του βίντεο, αλλά θέλω να σου πω. Βρίσκεις τα καλύτερα βίντεο. Βρίσκεις κάποιον τυπά που κάνει και πολύ ώρα online courses. Το οτιδήποτε. Ωραία. Βρίσκεις διάφορες πληροφορίες. Ακόμα και βιβλίο. Έχω ένα βιβλίο, το έχω δείξει και στο προηγούμενο βίντεο, για το Cubase. Είναι αναλυτικά, εντάξει βέβαια είναι για τις εκδόσεις 13-14, αλλά από ό,τι έχω δει και από το 11 ας πούμε, που έχω εγώ, δεν έχουν προσθέσει απλά πράγματα. Δεν έχουν κάνει κάτι άλλο. Τέλος πάντων, ακόμα και αν έχεις ας πούμε, βρει τα καλύτερα βίντεο και να μάθεις, το πρόβλημα είναι το πώς θα διαχειρίσεις το χρόνο σου. Δηλαδή, άμα δεν δημιουργήσεις μια ρουτίνα, να το πω, ένα πλάνο χρόνου, δεν θα προχωρήσει έτσι. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ για μια περίοδο όντως είχα ξεκινήσει ας πούμε, ένα μαραθώνιο βίντεο. Να μιλάμε για μαραθώνιο.
Καθόμουν κάθε Παρασκευή και Σάββατο, ας πούμε, που ξέρω ότι δεν θα δούλευα την επόμενη μέρα, για ώρες, ατελείωτες. Έτσι, μιλάμε για Σάββατο ειδικά, ένα 3ωρο, 4ωρο σίγουρα το έριχνα στο Cubase. Και όχι μόνο στο Cubase και σε άλλα πράγματα, ας πούμε. Ξέρετε, κατάλαβα. Μια τρύπα στο νερό κατάλαβα. Καθόμουν επί 3 ώρες, κουραζόταν το κεφάλι και χωρίς διάλειμμα κιόλας. Το μόνο διάλειμμα ήταν για νερό, άντε καμιά τουαλέτα, τίποτα άλλο. Και στο τέλος, με το που τελειώνω, ας πούμε, και λέω άντε που 3 ώρες, λες παπώ. Δεν θυμόμουν τίποτα. Ειλικρινά μιλάω. Οπότε, κάτι το οποίο έκανα εγώ στην πορεία και με βοήθησε, είναι ας πούμε να αφιερώνετε μισή με 1 ώρα την ημέρα. Με ένα 5 λεπτό, 10 λεπτό διάλειμμα. Ή ας πούμε, το οποίο θέλω να το δοκιμάσω, αν πετύχει καλώς, ένα 2ωρο. Max. Και αυτό το 2ωρο είναι υπερβολικά. Όταν πρόκειται για να μάθετε, έτσι. Τώρα, το που μάθετε, ας πούμε, και θέλετε να αφαιρέσετε 2 ώρες στο να δημιουργήσετε μουσική, εκεί πάει αλλού. Αλλά στο να μάθετε, ας πούμε, εκεί γύρω στη 1 ώρα, εγώ αυτό που κάνω, χωρίζω 2,5 ώρα. Ωραία. Μισή ώρα κάθομαι, παρακολουθώ ένα tutorial ή διαβάζω το βιβλίο ή το οτιδήποτε. Και κάνω ένα 5 λεπτό με 10 λεπτό διάλειμμα. Λίγο ο εγκέφαλος να αποφορτήσει, ας πούμε. Λίγο να χαλαρώσει. Λίγο να, βρε παιδί μου, πώς να το πω, να ξεφύγει λίγο από την μονοτονία. 5 με 10 λεπτά το πολύ. Δηλαδή, καθίστε, διαβάζετε ή είστε στον υπολογιστή, π.χ. Δεν μιλάω τώρα να διαβάζετε, ή είστε στον υπολογιστή. Βλέπετε συνεχόμενα, δέχεστε πληροφορίες. Ο εγκέφαλος δεν θα προλάβει να τις αφομοιώσει, να τις επεξεργαστεί. Οπότε, στη μισή ώρα, ας πούμε, άμα θέλετε, εσείς μπορείτε να κάνετε 45 λεπτά. 2 45 λεπτά, ας πούμε. Κανένα πρόβλημα. Έτσι. Τώρα στο μισάωρο, ένα 5 λεπτό, σηκωθείτε, περπατήστε, πάτε, ξέρω εγώ, να πιείτε ένα μπουκάλι νερό, ένα ποτήρι μάλλον νερό, ή και ένα μπουκάλι νερό. Νερό, να πίνετε νερό. Να πίνετε νερό. Βασικό αυτό, επίσης, μια παρένθεση. Μην αφήνετε τον οργανισμό σας χωρίς να πιείτε νερό. Εντάξει, άμα δεν θέλετε να φάτε, μη φάτε. Αλλά πιείτε νερό. Πιείτε. Ειλικρινά, πιείτε. Ωραία. Και μετά ξαναγυρίστε και κάνετε άλλο ένα μισάωρο. Αλλά όταν λέμε μισή ώρα, αυτό το ρημάδι ή λειτουργεί για πτήσεις ή κλείστε το ή μακριά. Εντάξει, εκτός αν το χρησιμοποιείτε σαν για να βλέπετε τα βίντεο. Εντάξει, εκεί είναι άλλο. Αλλά θέλω να σου πω ότι άμα βλέπετε τον υπολογιστή από το λάπτοπ, αυτό μακριά. Σε άλλο δωμάτιο. Ειλικρινά σας μιλάω. Είτε βάλτε το λειτουργία πτήσης ή αθόρυβο ή οτιδήποτε. Μόνο να πατάτε σε επίγοντα μηνύματα ή κλήσεις. Με έχει βοηθήσει αυτό το πράγμα να το έχω σε άλλο δωμάτιο όταν θέλω να κάνω. Αυτό όχι μόνο για το Cubase ή να μάθω μουσική. Γενικά. Όταν θέλετε να αφαιρεθείτε σε κάτι, γεια σας. Αντίο. Ειλικρινά. Οπότε, μόνο σε αυτό, ας πούμε, μόνο στο 5 λεπτό αυτό, 5 λεπτό όμως, έτσι, οριακά να δείτε άμα έρθει κανένα μήνυμα σοβαρό, καμιά κλίση σοβαρή, οτιδήποτε, μόνο σε εκείνο το περιθώριο. Τίποτα άλλο. Μακριά. Λοιπόν, και κάτι τελευταίο και πρακτικό πριν κλείσουμε αυτό το βίντεο. Εντάξει, ακούγεται απλό, αλλά κάποιοι δεν το παίρνουν στα σοβαρά. Εγώ αυτό το έχω κάνει και το έχω πράξει, όντως. Όταν θέλω να ανοίξω το Cubase ή γενικώς να θέλω να κάνω κάτι, είτε το βάζω στην μπάρα κάτω, ας πούμε, πώς το λέει, γραμμή εργασιών, σκάλωσα, ναι, μπράβο. Είτε το βάζω... Αούτσου, κάτι ακούστηκε. Α, ναι. Καταλάβει. Το κινητό, από όταν λέω μακριά, παρεμβολές. Επίσης, παρεμβολές κάνει. Άσχετο αυτό. Μια μικρή παρένθεση ήταν αυτή. Λοιπόν, βάλτε το είτε στην επιφάνεια εργασίας, να το βλέπετε,
Γιατί άμα δεν θέλετε, ρε παιδί μου, να το έχετε στην επιφάνεια εργασία, τουλάχιστον στη γραμμή εργαλειών. Γιατί έτσι θα πει, α, κάτσε να ανοίξω το Cubase λίγο, να δω κάτι. Να πειραματιστώ, α πούμε. Αυτό με βοήθησε. Ειλικρινά μιλάω, με είχε βοηθήσει πάρα πολύ. Α πούμε και εγώ, και όχι μόνο στο Cubase, επίσης στο γραφείο έχω ένα. Άμα θέλω να διαβάσω ένα βιβλίο, α πούμε. Φανταστείτε, το έχω ακόμα και το νερό. Είναι άδειο, προφανώς, αλλά με το που τελειώσει το βίντεο θα πάω να το γεμίσω. Έχω το νερό δίπλα μου, α πούμε. Έχω να σημειώνω, έχω τετράδια, έχω και ένα. Το εντάξει, το έχω το βιβλίο. Παλαιότερα, αλλά έχω και ένα βιβλίο, ας πούμε, που θέλω να διαβάσω. Αυτό είναι όταν θες να κάνεις κάτι, έχει το μπροστά σου. Και αυτόματο ο εγκέφαλος θα το κάνει. Ακούγεται βαρετό, αλλά είναι πάρα πολύ πρακτικό και πραγματικά θα θες να το κάνεις αυτό πιο συχνά. Και οπότε, τι σημαίνει αυτό? Θα προοδεύσεις. Οπότε, για να κλείσουμε, 5 πράγματα, 0 κόστος. Το μόνο κόστος, το οποίο θα σε υποφελήσει όμως, είναι ο χρόνος. Το οποίο αυτό πάλι δεν κοστίζει. Γιατί αν μάθεις, αυτό κάποια στιγμή θα σου γυρίσει προς όφελός σου. Οπότε, έχουμε και λέμε, το Cubase σε διδάσκει μόνο του. Το YouTube είναι το σχολείο σου. Ωραία. Η εφαρμογή είναι το μυστικό, η κοινότητα είναι δίπλα σου. Και η ρουτίνα είναι το όπλο σου. Άμα μάθεις αυτά τα 5 πραγματάκια και τα κάνεις εφαρμογή, να τα εφαρμόσεις πάνω σου, πραγματικά θα δεις ανάπτυξη. Οπότε, αν σου φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο, το μόνο που θα σου ζητήσω είναι ένα like. Θα με βοηθήσει πάρα πολύ να φτάσει αυτό το βίντεο σε ακόμα περισσότερα άτομα που θέλουν να μάθουν γενικώς για μουσική ή ακόμα και για το Cubase. Θα χαρώ πάρα πολύ να μου αφήσεις κάτω στα σχόλια κάτι που θα θέλεις να προσθέσεις ή να διορθώσεις ή κάποιο που τι σου άρεσε σε ένα από αυτά τα 5 πράγματα που σου είπα. Και για να βλέπεις ακόμα περισσότερα βίντεο, κάνε και ένα subscribe και βάλε και το καμπανάκι να σου έρθονται νέες ειδοποιήσεις για όταν σκάνε νέα βίντεο. Λοιπόν, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας ξαναδώ. Καλή σας συνέχεια.